Είναι 35-40 χιλιόμετρα έξω από τον Δαμασκό και είναι εισβολέας, κανείς δεν λέει τίποτα. Και το HTS, οι Ισλαμοφασίστες, μιλάνε αυτή τη στιγμή, πώς το λένε, ότι δέχονται απειλές από το Ιράν, αλλά δεν μιλάνε για Συρία. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι το καινούριο καθεστώς στην Συρία θα συνεργαστεί πλήρη με ιμπεριαλιστική πολιτική στην περιοχή και θα τελείως ιμπεριαλιστική εφαρμόσει την οικονομία, την καπιταλιστική οικονομία. Δεν είναι καθόλου τυχαίο να πούν ότι εμείς δεν έχουμε πρόβλημα με την, πώς το λένε, με το Ισραήλ. Ακόμα ήταν μια εβδομάδα είχαν πάει στο Δαμασκό, έκαναν αυτή την ανακοίνωση. Και πέρασε περίπου 2 εβδομάδες, δεύτερη σημαντική ανακοίνωση που έκαναν, ότι δεν θα αγγίξουν φιλελεύθερη οικονομία. Και δώσανε εγγύηση ότι, πώς το λένε, ανοίγουν τη Συρία στην εκμετάλλευση των ιμπεριαλιστικών οικονομικών συμφερόντων κτλ. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα πρέπει να τονίσω 1-2 πράγματα ακόμα. Όπως είπαμε, η Τουρκία φαίνεται ότι στην Συρία πράγματι θα παίξει ένα σημαντικό ρόλο, ιδιαίτερα όταν το ζήτημα αφορά το κουρδικό. Ο Ερντογάν έχει 2 πράγματα από αυτό το πράγμα. Ένα, οικονομικά συμφέροντα και το πιο σημαντικό, την σύντριψη του κουρδικού κινήματος στην Συρία. Καταρχήν, οι Κούρδοι ήδη έχουν δηλώσει, οι Κούρδοι της Συρίας δηλώσανε και είπανε εμείς δεν έχουμε πρόβλημα να ενταχθούμε στο Συριακό στρατό που θα δημιουργηθεί, είπανε, έτσι. Και το δεύτερο, είπανε ότι δεν έχουν εχθρικότητα με κάποιους άλλους στη Συρία και υποστηρίζουν εδαφική ακεραιότητα της Συρίας. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι καταρχήν οι Κούρδοι αυτή τη στιγμή δέχονται μια απευθείας απειλή από την Τουρκία, αλλά ταυτόχρονα η Αμερική αυτή τη στιγμή θα έχει μια καλύτερη συνεργασία με την Τουρκία για την Συρία και για την περιοχή στην Μέση Ανατολή. Οπότε φαίνεται ότι οι Κούρδοι θα προσπαθήσουν με κάποιο καθεστώς να εξασφαλίζουν κάποια δικαιώματα και να ζήσουν πιο ελεύθερα. Όμως και η Τουρκία θα προσπαθήσουν να μην αναγνωριστεί κανένα δικαίωμα προς αυτοδιάθεση του κουρδικού λαού στην περιοχή. Έτσι, προς αυτοδιάθεση στην κουρδική περιοχή. Αυτό θα δείξει στο επόμενο χρονικό διάστημα ακριβώς τι καθεστώς μπορεί να γίνει εκεί πέρα. Χτες μάλλον είχα διαβάσει, πώς το λένε, ο Τραμπ είχε κάνει μια ανακοίνωση, πάλι είχε πει ο Ερντογάν είναι καλό παιδί κτλ. Αλλά ταυτόχρονα είχε τονίσει ότι με την Τουρκία θα συνεργαστούν στη Συρία, θα κάνουν βήματα μαζί με την Τουρκία στην περιοχή. Αλλά τους Κούρδους αυτή τη στιγμή, ας πούμε, η Αμερική για να πουλήσει τελείως τους Κούρδους, έτσι λέω σε εισαγωγικά, να πουλήσει τελείως Κούρδους ή να παρατηθεί να παρατήσει τους Κούρδους ως στρατηγική συμμαχία, σε εισαγωγικά που λέω, στην περιοχή, έτσι φαίνεται είναι δύσκολο. Γιατί η Αμερική χρησιμοποίησε τους Κούρδους και οι υπόλοιπες ιμπεριαλιστές, τους Κούρδους εκεί πέρα ενάντια στους ISIS και τα λοιπά, που ήταν απειλή ενάντια αμερικανικά συμφέροντα και ιμπεριαλιστικά συμφέροντα, και αυτή τη στιγμή δεν τα παρατήσουν τους Κούρδους γιατί βλέπουν τους Κούρδους ως μία δύναμη σταθερότητας δίπλα στην Ισραήλ, μαζί με το Ισραήλ. Οπότε δηλαδή είναι ικανοί ότι να χρησιμοποιήσουν τους Κούρδους ως ανάχωμα, ως σύμμαχοι του Ισραήλ στην περιοχή και θα προσπαθήσουν να φέρουν τους Κούρδους ακόμα πιο κοντά στην ιμπεριαλιστική περιοχή. Οπότε δεν πρόκειται στο κοντινό χρονικό διάστημα να αφήσουν την Τουρκία να κάνει ένα μεγάλο ντου στην νότιο
τμήμα της Τουρκίας, δηλαδή στην βόρειο της Συρίας, τους Κούρδους. Εδώ ταυτόχρονα δύο-τρία πράγματα, μάλλον πολυλογώ, δεν έχουμε τόσο χρόνο. Δύο-τρία πράγματα. Τελευταία ακούγεται στην Τουρκία ότι PKK και Τουρκία θέλουν, πώς το λένε, πάνε για μια διαπραγμάτευση κτλ. Ο αρχηγός των Γρίζων Λύκων πρώτα ξεκίνησε, έκανε χειροψία στην Βουλή μαζί με τους Κούρδους βουλευτές κτλ. Από πίσω στείλανε, αμέσως μετά στείλανε κάποιες βουλευτές στον Öcalan. Ο Öcalan δεύτερη φορά έκανε μια ανακοίνωση, είπε ότι είναι έτοιμο και είναι ικανός να σταματήσει αυτό το πόλεμο. Και ο Ερντογάν και οι Γρίζοι Λύκοι ανακοίνωσαν και είπανε ότι ή θα αφήσετε όπλα ή θα σας τάψουμε μαζί με όπλα. Αυτό σημαίνει ότι θα αναγκάσουν τους Κούρδους, ήδη έχουν συνεννοηθεί, ήδη έχουν συμφωνήσει με το PKK. Στο επόμενο χρονικό διάστημα, εγώ φαντάζομαι δηλαδή, έτσι η γνώμη μου είναι, μέσα σε ένα μήνα που ίσως και λιγότερο μπορεί να υπάρχει ένα κάλεσμα του PKK, του Öcalan να αφήσουν τα όπλα και να τελειώσει ενόπλο αγώνα στην Τουρκία, αλλά ταυτόχρονα πιστεύω ήδη γίνονται διαπραγματεύσεις με τους Κούρδους της Συρίας ότι να αφήσουν τα όπλα να ενταχθούν στην, στη Συριακό καθεστώς κτλ. Λοιπόν, αυτό στο επόμενο χρονικό διάστημα φαίνεται στην Τουρκία γίνεται μια τέτοια διαπραγματεύση. Αυτό βέβαια τι σημαίνει, φυσικά δείχνει ότι οι κομμουνιστές φυσικά μια τέτοια λύση δεν μπορούν να δεχτούν τη στιγμή όταν υπάρχει στην Τουρκία ακόμα και ένας αγώνας για το μικρότερο δημοκρατικό δικαίωμα των εργατών, εργαζομένων κτλ. Αλλά να παραδώσουν, ας πούμε, έναν αγώνα που είναι για δημοκρατία, για ελευθερία, αυτοδιάταξη του κουρδικού λαού, είναι απαραδεκτό. Όμως, από την άλλη μεριά, φυσικά, εμείς δεν θέλουμε να σκοτωθεί, ο κόσμος, να γίνουν επιθέσεις ενάντια στο κουρδικό λαό κτλ. Όμως, αυτό δεν σημαίνει, ότι να συμβιβαστούμε με το καθεστώς της Άγκυρας κτλ. Λοιπόν, τώρα, έχω πολλά πράγματα γύρω σε αυτό να εκφράσω, όμως ξανά είπα θέλω να τελειώσω. Δύο-τρία πράγματα για τη Συρία. Η εφημερίδα Evrensel που γράφω εκεί πέρα, η ημερησία εφημερίδα Evrensel, έχει ανταποκριθεί που είναι συνεχώς σχεδόν καθημερινή βάση, στέλνει πληροφορίες από την Δαμασκό. Σύμφωνα σε αυτές τις πληροφορίες που έχει στείλει, υπάρχει φοβερή μια κατάσταση στη Συρία αυτή τη στιγμή. Καταρχήν στην Δαμασκό και στο Χαλέπ και τα λοιπά δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή το Ισλαμοφασίστες δεν αφήνουν πολύ περιθώριο να γίνουν μεγάλα πράγματα που στο παγκόσμιο επίπεδο, παγκόσμιο κοινή γνώμη να παρατηρήσει. Όμως στις γύρω περιοχές, χωριά κτλ. Γίνονται πράγματι δολοφονίες με πάρα πολύ γρήγορο ρυθμό γίνονται. Ήδη δηλαδή λένε, το HTS είχε ανακοινώσει ότι θα λογαριαστούν με τα απόβλητα του, και με τους υποστηρικτές του Ασάντ. Ναι, θα λογαριαστούν με ποιο νόμο, με ποιο σύνταγμα, με ποιο δικαστήριο, με ποιο ξέρω τι. Δεν είπα αυτό τι σημαίνει, αυτό σημαίνει ότι το Ισλαμικό κράτος όπως θα αποφάσισει και όποιον θεωρήσει εχθρό θα το τιμωρήσει. Και αυτό γίνεται αυτή τη στιγμή. Το HTS αποτελείται από 12 οργανώσεις, δεν είναι μόνο από μια οργάνωση και αυτοί οι 12 οργανώσεις περίπου αυτή τη στιγμή στην Δαμασκό έχουν 8.000 πολεμιστές και ο Τζολάνι, το Σαρά δηλαδή, ήδη αυτή τη στιγμή έχει διορίσει κάποιους υπουργούς από τους Τσετσένους, από τους Τούρκους, από τους Ουιγούρ λέμε εμείς στα Τουρκία, δεν ξέρω ελληνικά, από τους Τούρκους λοιπόν έχει διορίσει για να στην ουσία στην αρχή να μην υπάρχουν αντιδράσεις σε το καθεστώς που δημιουργείται εκεί πέρα. Όμως αποκλείεται να μην υπάρχουν. Δηλαδή στη Συρία αποκλείεται να υπάρχει μια σταθερότητα με την πρωτοπορία το HTS, με το Ισλαμοφασιστές. Έρχονται
υπάρχουν πολύ μεγάλες τάρακες και πολύ μεγάλες, πώς το λένε, γεγονότα, πάλι θα ακολουθήσουν μεγάλα γεγονότα στην Συρία. Τίποτα δεν έχει ξεκαθαριστεί εκεί πέρα και δεν μπορεί να ξεκαθαριστεί. Περισσότερος κόσμος τώρα περιμένει τι μπορεί να γίνει, τι θα γίνει κτλ. Με αυτή την έννοια περιμένουν. Ήδη δηλαδή οι ξένοι πολεμιστές, μισθοφόροι δηλαδή, όπως γράφει ο συνάδελφος από τη Συρία, ήδη έχουν ξεκινήσει αυτή τη φορά όχι ως Ισλαμοπολεμιστές, αλλά μαφιόζες που να μπορούν να οικονομήσουν. Έχουν ξεκινήσει και αυτό. Ληστεύουν τον κόσμο, κάνουν τέτοια πράγματα κτλ. Έχουν ξεκινήσει και αυτά. Αλλάζουν το τέτοιο, την παιδεία αυτή τη στιγμή, πάλι το Τζολάνι και τα λοιπά, σύμφωνα με ποιο νόμο, με ποιο εκπαίδευση και τα λοιπά δεν υπάρχουν. Τέλος πάντων προσπαθούν να αλλάξουν μια χώρα εντελώς με την Σαρία. Αλλά πάντοτε συνεργάσιμοι με την υπεριαλιστική πολιτική. Γι' αυτό τρέξανε οι Υπουργοί Εξωτερικών Γαλλία και η Γερμανία πήγανε εκεί πέρα. Η Αμερική τώρα σιγά σιγά θα ηρωγραφήσει και οι άλλες υπεριαλιστές μιλάνε τώρα πώς θα βοηθήσουν ξανά να φτιάξουν το συριακό καθεστώς κτλ. Λοιπόν, μόνο ένα πράγμα μένει, ότι μοναδικός τρόπος, όπως είπαμε χτες και λέμε και σήμερα, ο μοναδικός τρόπος και μοναδικό όπλο είναι η αντίσταση των λαών, η κοινή αγώνα των λαών ενάντια στους υπεριαλιστές, ενάντια στους υπεριαλιστικούς πολέμους, ενάντια στους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς κτλ. Το μόνο πράγμα και όπλο είναι η δράση των λαών, η αλληλεγγύη των λαών ενάντια στην περιοχή, ενάντια στον υπεριαλισμό στην περιοχή. Ευχαριστούμε τον Σεϊτ Ερντογάν για την ενδιαφέρουσα εισήγησή του και για τις πολύ σημαντικές πληροφορίες που μας μετέφερε από το πεδίο των εξελίξεων, εστιάζοντας ιδιαίτερα στην Τουρκία και τι σημαίνει για την Τουρκία και την εσωτερική της πολιτική και τις διεκδικήσεις της η σημερινή κατάσταση, και για την έμφαση που έδωσε για το τουρκικό ζήτημα, τι σημαίνει για τους Κούρδους τις σημερινές εξελίξεις, και κρατάμε πάλι και από τον Σεϊτ την τελευταία φράση ότι το μόνο που μας μένει είναι η αντίσταση και η αλληλεγγύη των λαών. Περνάμε στον τρίτο μας ομιλητή, τον Γιώργο Τηλογλώπη. Εγώ θα εξαρτή να ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Θέλω να υποκαταστήσω λίγο για την Αντιλίτσα για να πω δύο πράγματα για τους άλλους δύο μιλητές. Και να τα πω από την εξής σκοπιά με ένα παράδειγμα, το οποίο δεν έχει άμεση σχέση με τη Συρία, αλλά έχει και πολύ σχέση με τη Συρία. Πριν από 2-3 μέρες, μια σκητσογράφος της Washington Post, το συζητούσαμε και στη Στατική Επιτροπή του πριν, υπέβαλε την παρέτησή της. Και την υπέβαλε γιατί έδωσε προς δημοσίευση ένα σκίτσο, μια γελιογραφία, η οποία παρουσίαζε τον ιδιοκτήτη, το μεγαλομέτωχο της Washington Post, του ομίλου, που είναι ο Jeff Bezos, μαζί με τον Zuckerberg, που είναι της Meta, και άλλους επικεφαλείς των τεχνολογικών ομίλων της Αμερικής, να υποκλίνονται μπροστά σε ένα τεράστιο άγαλμα του Τραμπ, εναποθέτοντας μπροστά σε αυτό σακούλες με δολάρια. Προφανώς αυτό δεν μπορούσε να γίνει αποδεκτό από τη διεύθυνση, και γι' αυτό η σκητσογράφος, η οποία είχε πολύ μακρά ιστορία, σχεδόν 2 δεκαετιών στη Washington Post, υπέβαλε την παρέτησή της διατηρώντας την αξιοπρέπειά της, όπως κάνουν και πάρα πολλοί άνθρωποι. Ανάμεσα σε αυτούς, χωρίς να είναι ευθέως συγκρίσιμο το παράδειγμα, είναι και οι δύο συνάδελφοι, σύντροφοι, συναγωνιστές που έχουμε καλέσει εδώ. Δεν θα πω πολλά πράγματα. Το Σεϊτ τώρα, ό,τι να ήθελα να πω, ας πούμε, με τη χυμαρόδη ομιλία του, δηλαδή μίλαγε σαν να πολεμούσε, έτσι. Δηλαδή κάπως έτσι μιλούσε, οπότε είναι και ένας από τους λόγους που τον εκτιμάμε και τον αγαπάμε. Τον Πάνο πρέπει να σας πω, παρότι και το όνομά του το ήξερα από πολύ παλιότερα και είχαμε βρεθεί κάποια φορά και στη Μέση Ανατολή όταν είχα πάει, βρεθήκαμε λίγο περισσότερο το τελευταίο διάστημα, όταν ο Πάνος, ας πούμε, έκανε σε αυτό το θλιβερό και μονόχρωμο σκοτεινό τοπίο της ελληνικής τηλεόρασης, κατά τη γνώμη μου, το καλύτερο δελτίο ειδήσεων.
Και επειδή στην εποχή του πολέμου και επειδή ζούμε σε μια νέα εποχή του πολέμου, η ενημέρωση είναι αυτή που πεθαίνει πρώτα και η αλήθεια είναι αυτή που πεθαίνει πρώτα, δημοσιογράφοι, ας πούμε, σαν τον Σεΐτ που είναι ανταποκριτής της Ευρενσέλ και τους άλλους ανταποκριτές που είναι στη Δαμασκό και τον Πάνο και άλλους συναδέλφους που δίνουν αυτή τη μάχη, είναι πολύτιμοι. Γι' αυτό ήταν ένα βασικό κριτήριο που τους καλέσαμε στην εκδήλωση του πριν και γι' αυτό κάναμε την εκδήλωση του πριν, γιατί το πριν φιλοδοξούμε σε αυτή την εποχή, αν και είναι σχετικά μικρό στο μάτι και στην κυκλοφορία, θέλουμε να είναι μεγάλο όσον αφορά τη συνεισφορά του, στο να το μεγαλύτερο, τη συνεισφορά του στον αγώνα για την ενημέρωση και την αλήθεια. Τώρα, στο κυρίως μενού. Ξέρετε, η δημοσιογραφία είναι ένα πράγμα το οποίο σε εκπλήσει πάντα. Καταλήγοντας αυτή την ενημέρωση, το λογικό ήταν την έχουμε Τετάρτη, να κάτσω και εγώ τη Σαββατοκύριακο από λίγο χρόνο να σκεφτώ 5 πράγματα, να πω ας πούμε, σε σχέση με το αντικείμενο που λέει και ο τίτλος, Συρία κτλ. Ναι, ελάτε όμως που αυτά που μεσολάβησαν σε κάνουν να μην μιλάς μόνο για τη Συρία, αλλά και να συνδέεις τη Συρία με όλα τα υπόλοιπα πράγματα που συμβαίνουν. Πώς για παράδειγμα να μιλήσεις για τη Συρία, όταν δεν υπάρχει πάντα, καταλήγει δεν υπάρχει κάτι που να σε εκπλήσει στην εποχή μας. Όταν τίποτα δεν είναι απίθανο. Όταν δηλαδή καταλαβαίνεις ότι τα γάντια έχουν βγει και κυριαρχεί το θάνατό σου η ζωή μου. Όταν συνειδητοποιούν οι ισχυροί εννοώ, οι κυβερνώντες, το κεφάλαιο, ο καπιταλισμός για να μιλήσουμε με αυτόν τον τρόπο, οι κυβερνήσεις του, ότι όλα αλλάζουν και ότι τώρα είναι η εποχή που ξέρετε, ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε κτλ. Η συνέχεια είναι γνωστή. Και από αυτό δεν ξέρετε κανένα μέτωπο. Κανένα απολύτως μέτωπο. Κανένας αληκτός λογαριασμός που έχει μείνει από τις παλιές εποχές. Και δεν εξαιρούνται ούτε τα ελληνοτουρκικά, όσο και αν κάποιοι θέλουν να τα παρακάμψουν. Αυτό πρακτικά συμβαίνει, για να πιαστώ από κάτι που είπε ο Πάνος, ο οποίος είπε ότι η αρχή της αλυσίδας, η οποία έχει αρχίσει να χτίζεται, είναι κάπου το 2003, με τη δεύτερη καταιγίδα της ερήμου, την εισβολή των ΗΠΑ στο Ιράκ. Συμφωνώ ότι είναι μια αλυσίδα, θεωρώ όμως ότι είναι μια αλυσίδα που έχει αρχίσει να χτίζεται από παλιότερα. Έχει αρχίσει να χτίζεται από το συγκλονιστικό 89-90, όταν μπήκαν οι βάσεις και υπάρχει απόφαση να αλλάξει ουσιαστικά αυτός ο κόσμος, να αλλάξει ουσιαστικά η παλιά τάξη πραγμάτων, η οποία αποτύπωνε συσχετισμούς κοινωνικούς, πολιτικούς, γεωπολιτικούς και οικονομικούς, οι οποίοι είχαν προκύψει από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και αυτό είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται συνέχεια και προστίθεται συνεχώς νέοι κρίκοι. Απλώς το τελευταίο διάστημα φαίνεται ότι προστίθεται με πάρα πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα και δεν ξέρουμε πού αυτό θα οδηγήσει. Μάλλον μπορούμε να φανταστούμε πού αυτό θα οδηγήσει, αλλά το ζητούμενο είναι να συνειδητοποιήσουμε πρώτα απ' όλα ότι συμβαίνει αυτό. Ο πιο πρόσφατος κρίκος, και σίγουρα δεν θα είναι ο τελευταίος, είναι αυτά τα οποία είπε ο Τραμπ χτες και προχτές. Δεν ξέρω πώς θα έχετε συνειδητοποιήσει αυτά από ο Τραμπ. Δηλαδή ήταν ένα σοκ για τους ίδιους συμμάχους των Αμερικανών αυτό από ο Τραμπ. Δηλαδή εκεί που οι Ευρωπαίοι, ας πούμε, καλούσαν για μια πολεμική οικονομία, να ετοιμαζόμαστε για πόλεμο σε 5-6 χρόνια με τη Ρωσία, να φτιάξουμε εξοπλισμούς, να κάνουμε τέτοια, να αυξήσουμε τις πολεμικές δαπάνες, σήμερα αναγκάστηκε ο Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών και ουσιαστικά υπονόησε ότι κοιτάξτε να δείτε ότι αν πάτε να πάρετε την Ιρλανδία θα πολεμήσουμε με τους Αμερικάνους. Αυτό είπε ο Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών. Είναι ότι τα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι απαραβίαστα, γιατί ο Τραμπ δεν απέκλεισε τη χρήση στρατιωτικής βίας για την προσάρτηση της Ιρλανδίας, η οποία είναι κομμάτι της Δανίας. Αυτό είπε. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού στην αρχή λέει τώρα τι γίνεται. Μοιάζει σαν αυτό με τα σπίτια. Λέει θα στα πάρουν οι κομμουνιστές, ας πούμε, αλλά τελικά πρέπει να τα παίρνουν τράπεζες και τα φανς. Αυτοί περιμένουν να τους έρθει από τη Ρωσία και τελικά τους έρθει από τους Αμερικάνους. Δεν υπάρχει ερωτιόσιο. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να περιμένεις, κάτι το οποίο να μπορείς να αποκλείσεις, κάτι το οποίο να σε εκπλήσει πια στην εποχή μας. Νομίζω ότι πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε αυτό, γιατί έχουν επιταχυνθεί αλλαγές, παίρνουν καταιγιστικό ρυθμό και σε αυτή την περίοδο οφείλουμε να έχουμε μία πηξίδα. Οφείλουμε πρώτα απ' όλα να κατανοούμε ότι τίποτα δεν είναι επιμέρους, δεν είναι η Συρία επιμέρους, δεν είναι η Ουκρανία επιμέρους, δεν είναι ο Κάφκασος επιμέρους, δεν είναι αυτά που γίνονται στον ειρηνικό επιμέρους, είναι κομμάτια της ίδιας μεγάλης αλλαγής του παγκόσμιου χάρτη, η οποία πια και έχει ξεκινήσει και δεν θα σταματήσει αν δεν τελειώσει. Είναι η εποχή των μεγάλων αντιθέσεων και ανταγωνισμών, όπου δεν μπορούν πια να λυθούν τα πράγματα σε ένα τραπέζι, να καθίσουμε δηλαδή, να καθίσουν όλοι οι έσω ενδιαφέροντες και να πούνε πάρε εσύ αυτό, πάρε εσύ εκείνο, δώσε το άλλο, και να το λήξουν το θέμα σχετικά ειρηνικά.
είναι η εποχή που τα πράγματα, όπως έχει αποδείξει η ιστορία, θα λυθούν βία. Με βίαιο τρόπο θα φτάσουμε στη νέα εικόνα του κόσμου και αν οι λαοί απέναντι σε αυτή την εικόνα, απέναντι σε αυτή τη διαπίστωση δεν παρέμβουν, εάν η κοινωνία, εάν οι κάτω, εάν οι πληβοί δεν παρέμβουν, τότε η νέα εποχή, τότε η νέα τάξη πραγμάτων θα είναι ακόμα χειρότερη, όχι μόνο από αυτή που προέκυψε από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά και από το Δεύτερο. Θα είναι πολύ χειρότερη για τον κόσμο. Δεν θα υπάρχει, δεν θα υπάρχει σανίδα να πιαστούν. Δεν θα υπάρχει ελπίδα, δηλαδή η ελπίδα θα πνιγεί. Είναι σαφές ότι πρέπει αυτό να το συνειδητοποιήσουμε αναλύοντας το κάθε επιμέρους, τον κάθε επιμέρους κρίκο της αλυσίδας. Μπήκαμε στο 25 και εδώ κάνω μια παρένθεση πάλι. Συζητάγαμε πάλι στη Συντακτική Επιτροπή και του πριν και ήταν μια από τις νέες συναδέλφους εκεί η οποία λέει «Αμάν μας τρομάζεις με όλα αυτά που λες για τους πολέμους». Δηλαδή, και λέει σκέφτηκα και εγώ εντάξει και να το μαζέψω λίγο, δηλαδή να το πω λίγο πιο ήρεμα. Πώς να το πεις πιο ήρεμα? Δηλαδή πόσο πιο ήρεμα να το πεις χωρίς να αισθάνεσαι ότι κρύβεσαι πίσω από το δάχτυλό σου. Δηλαδή μπήκαμε στο 2025 με δύο μεγάλους πολέμους, τους οποίους δεν έχει γνωρίσει η ανθρωπότητα τα τελευταία πάρα πολλά χρόνια. Οι οποίοι δεν πρόκειται να τελειώσουν εύκολα. Και ακόμα και αν τελειώσουν, θα τελειώσουν μάλλον με τη μορφή που τέλειωσε ο πόλεμος της Κορέας. Δηλαδή να τελειώσουμε μια εκεχηρία, χωρίς αυτό να συνιστά ειρήνη. Αφήνοντας ανοιχτούς λογαριασμούς και για τον επόμενο γύρο. Υπενθυμίζω ότι ο Τραμπ, ο οποίος στις προεκλογικές του εξαγγελίες είχε παρουσιαστεί ως ειρηνοποιός, τι είχε πει για την Ουκρανία? Είχε πει εκλέξτε με και μέσα σε ένα 24ωρο θα λήξει ο πόλεμος στην Ουκρανία. Σαν τον Τσίπρα περίπου θα σκίσει το μνημόνιο σε 24 ώρες. Χτες, σε όλο αυτό το πακέτο για την Ιρλανδία, για τον Καναδά, και τον Καναδά θέλει να πάρει έτσι, 51η πολιτεία τον ΗΠΑ και τον κόλπο του Μεξικού να τον κάνει κόλπο της Αμερικής και μια σειρά ακόμα πράγματα. Μέσα σε αυτό κάπου εκεί σε μια υποπαράγραφο είπε και ότι εντάξει, δεν θα το κλείσω ακριβώς σε 24 ώρες, θα χρειαστούμε κανένα εξάμηνο διαπραγματεύσεις. Κάνα εξάμηνο διαπραγματεύσεις εύκολα μετά από 5 μήνες, μπορεί να μην χρειαστούμε κανένα 2-3 χρόνια διαπραγματεύσεις σε ένα παζάρι και αν προχωρήσει ο καιρός μπορεί να χρειαστεί και ακόμα περισσότερο. Τίποτα δεν δείχνει ότι αυτό θα τελειώσει άμεσα. Και τι σημαίνει ότι τίποτα δεν δείχνει ότι αυτό θα τελειώσει άμεσα? Ότι αυτός ο πόλεμος που αποτελεί κλειδί, αποτελεί κομβικό σημείο στην ιστορία των πολέμων, των ανταγωνισμών και της σύγχρονης ανθρωπότητας, είναι κομβικό σημείο, είναι ουσιαστικά πρόβα generale, γενική πρόβα για ένα τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Και δεν θέλω να υπερβάλλω, σε καμία περίπτωση δεν θέλω να υπερβάλλω, ούτε δημοσιογραφικά, ούτε πολιτικά, ούτε τίποτα. Αλλά σκεφτείτε το. Σκεφτείτε ότι γίνεται στην Ουκρανία. Σκεφτείτε στη μία πλευρά τι υπάρχει. Υπάρχουν πύραυλοι, αεροπλάνα, τάγκς, μισθοφόροι, σύμβουλοι, δορυφόροι, τεχνογνωσία από το ΝΑΤΟ, έτσι, και από όλη τη Δύση. Εκεί είναι αυτά εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Εκεί είναι. Καθημερινά. Στην άλλη πλευρά τι υπάρχει? Δεν το αρνείται κανένας, δεν βγάζω λαβράκι εγώ. Στην άλλη πλευρά υπάρχουν στρατιώτες από τη Βόρεια Κορέα, τσίπς και πύραυλοι από την Κίνα, πύραυλοι και drones από το Ιράν, μισθοφόροι από τη Μέση Ανατολή, όπως υπάρχουν και στην απέναντι πλευρά. Αυτοί που είναι αντίπαλοι στη Μέση Ανατολή είναι και στο πόλεμο της Ουκρανίας. Δηλαδή, αν κάνουμε μια σούμα, ουσιαστικά έχουμε το ΝΑΤΟ και το νέο στρατόπεδο, το υποδιαμόρφωση, ας πούμε, το αντίπαλο δέος, να πολεμούν στην Ουκρανία. Και αυτός ο πόλεμος δεν πρόκειται να τελειώσει. Είναι ένας από τους δύο που μπήκαμε στο 25. Υπάρχει ο άλλος πόλεμος, στη Μέση Ανατολή. Αυτόν που περιέγραψαν πολλοί, ας πούμε, οι συνάδελφοι εδώ, οι συναγωνιστές, και εγώ δεν θέλω να πω πολύ περισσότερα πράγματα. Αλλά για να δούμε και εκεί μερικά. Ξεκίνησε, ας το βάλουμε ως ορόσημο για να μπορούμε να συνοούμαστε, στις 7 του Οκτώβρη στην Παλαιστίνη. Έτσι, στη λωρίδα της Γάζας με την επιδρομή που έγινε στο έδαφος του Ισραήλ. Για την οποία πολλή συζήτηση γίνεται, αλλά τέλος πάντων δεν είναι αυτό που θα ασχοληθούμε τώρα. Αλλά πολύ γρήγορα σταμάτησε να είναι μόνο αυτό. Ή σταμάτησε να είναι κυρίως αυτό. Όσο και αν αυτό εμάς δεν μπορεί να μας οδηγεί στο να ξεχνάμε τους Παλαιστίνιους ή να τους βάζουμε στη δεύτερη μοίρα. Και εκεί, αν το σκεφτείτε, εμπλέκονται πάνω από 10-11 χώρες της περιοχής άμεσα. Με στρατιώτες, με όπλα, με συστήματα κτλ. Πέρα από τις μεγάλες δυνάμεις, στην Αμερική, τη Ρωσία, την Κίνα, την Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίοι κατά καιρούς έχουν εμπλακεί, ας πούμε, και εμπλέκονται έμεσα ή άμεσα στην περιοχή. Το κατάρρευση του καθεστώτος Άσαντ είναι ίσως το τελευταίο που γνωρίσαμε. Το τελευταίο που σηματοδοτεί την αλλαγή, αλλά δεν θα τελειώσει εκεί η αλλαγή. Είπαν και πριν ότι η Συρία αυτή τη στιγμή είναι μια χώρα σφραγίδα.
Δεν υφίσταται ως χώρα, ακόμα και αν προσπαθούν να την παρουσιάσουν ως χώρα, διότι αυτό που ενδιαφέρει κυρίως την Ευρωπαϊκή Ένωση, το κάνει κυρίως η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι να παρουσιαστεί ως ασφαλής χώρα για να γυρίσουν εκεί πρόσφυγες. Δηλαδή να μπορείς να βγάλει ένα φιρμάνι, ώστε η Συρία είναι ασφαλή χώρα, μπορούμε να επιστρέψουμε εκεί πρόσφυγες. Αυτό ενδιαφέρει και την Τουρκία, η οποία έχει 2,5-3 εκατομμύρια Σύρους πρόσφυγες στο έδαφος της. Ενδιαφέρει και το Λίβανο. Αλλά η Συρία είναι μια χώρα η οποία δεν είναι χώρα επί της ουσίας. Η Ιεμένη είναι μια χώρα η οποία δεν είναι χώρα επί της ουσίας. Με τον τρόπο που το ξέραμε, έτσι. Με τον τρόπο του ενός τυπικού σύγχρονου κράτους, ας πούμε. Ο Λίβανος είναι μια χώρα η οποία δεν είναι χώρα. Η Λιβύη, που δεν είναι πολύ μακριά, εκεί είναι μια χώρα η οποία δεν είναι χώρα. Είναι μόνο 4 περιπτώσεις όπου ουσιαστικά τα σύνορα έχουν αλλάξει. Και το πού θα κάτσει η μπίλια, το πού τελικά θα ξαναχαραχτούν, γιατί κάποια στιγμή θα χαραχτούν αργότερα, δεν έχει καταληφθεί ακόμα. Είναι σαφές ότι δεν έχει καταληφθεί ακόμα. Μετράμε κερδισμένους και χαμένους. Έκανε μια προσπάθεια και ο Πάνος και ο Σεΐτ να πούνε για τους κερδισμένους και τους χαμένους. Η αλήθεια είναι ότι για την ώρα δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι στον τελικό λογαριασμό. Όλο αυτό συνεχίζεται. Το σίγουρο σε κάθε περίπτωση, αυτό για το οποίο μπορούμε να είμαστε σίγουροι, είναι ότι σε αυτή τη φάση οι 2 πιο αδικημένοι λαοί της περιοχής, ας το πάρω εθνικά καταρχάς, οι 2 πιο αδικημένοι λαοί της περιοχής, και οι Κούρδοι και οι Παλαιστίνοι, είναι στη χειρότερη δυνατή του στιγμή. Στη χειρότερη δυνατή του στιγμή. Οι Παλαιστίνοι δεν έχουν ουσιαστικά στήριγμα από πουθενά, στη Γάζα έχουν ισοπεδωθεί, δεν έχουν, είναι 2,3 εκατομμύρια άνθρωποι χωρίς σπίτια, χωρίς νοσοκομεία. Είναι πρόσφυγες μέσα σε ένα χώρο, το έχουμε ξαναπεί αλλά το ξαναλέμε. Σε ένα χώρο που η έκτασή του είναι σαν την Άνδρο. Δεν είναι παραπάνω. Είναι 2,1 εκατομμύρια άνθρωποι που δεν έχουν τι να κάνουν, δεν έχουν τι να φάνε. Τα παιδιά τους πεθαίνουν. Το 10% του πληθυσμού έχει σκοτωθεί, θεωρείται εξαφανισμένο ή είναι βαριά τραυματισμένο ή άρρωστο. Και οι υπόλοιποι πεινάνε. Αυτή είναι η κατάσταση. Στη δυτική όχθη η κατάσταση είναι παρόμοια. Έστω και αν δεν βομβαρδίζονται μαζικά τα σπίτια. Και εκεί είναι παρόμοια με τη συνεργασία και της προδοτικής Παλαιστινιακής Αρχής. Υπενθυμίζω ότι το τελευταίο διάστημα το ρόλο των Ισραηλινών δυνάμεων κατοχής εκεί παίζουν οι σύγχρονοι Παλαιστίνοι, Λογοθετόπουλοι και Τσολάκογλου. Αυτοί το κάνουν. Αυτοί είναι που πολιορκούν την πόλη της Τζενίν. Αυτοί είναι που συγκρούουν με τους μαχητές Παλαιστίνους που έρχονται από όλες τις ομάδες. Η κατάσταση είναι φρικτή και εκεί. Δεν έχουν στήριξη και δεν μπορούν να έχουν στήριξη πια καλή ούτε από τη Χεσμολά, διότι όπως είπε και ο Πάνος έχει υποστεί πλήγματα κτλ. Ούτε μπορούν να ελπίζουν σε όλους τους άλλους. Δεν μπορούν να ελπίζουν γιατί έχουν φτάσει όλοι οι υπόλοιποι που θεωρητικά σε εισαγωγικά και καλά κάνουν και το όλες εισαγωγικά, ονομάζεται ο άξονας της αντίστασης, θα προσπαθήσουν να σώσουν οτιδήποτε αν σώσουν με βάση τα δικά τους βασικά συμφέροντα. Έχουν αφήσει τους Παλαιστίνους στο πλάι, ένα λαό που υποφέρει. Οι Κούρδοι, θα το πω πολύ ομά και απλά. Οι Κούρδοι αυτή τη στιγμή, παρά τον ηρωικό αγώνα που έχουν δώσει, παρά τους νεκρούς που έχουν, τις σελίδες που έχουν γράψει, είναι μπροστά στην επιλογή να υπογράψουν μια δική τους βάρκιζα. Αυτό ουσιαστικά καλούνται να κάνουν. Να υπογράψουν μια δική τους βάρκιζα μετά από μια Γιάλτα η οποία θα έχει υπογραφεί ανάμεσα στην Τουρκία, το Ισραήλ με την επιδιαιτησία των Αμερικανών. Να καταθέσουν τα όπλα τους και να ενταχθούν στον εθνικό στρατό, πουλώντας όλους τους αγώνες που έχουν κάνει μέχρι τώρα, γιατί δεν έχουν άλλη επιλογή. Και μπορούμε να συζητήσουμε πολύ για το αν είναι σωστό να στηρίζουν τους Ισραηλινούς, αν είναι σωστό να βασίζουν τους Αμερικάνους, όπως το έκαναν και με τη Ροζάβα, όπως το έκαναν και με την Αφρίν, όπως το έκαναν και με άλλες πόλεις, αν είναι σωστό να βασίζουν τους Ισραηλινούς στους Αμερικανούς, αλλά η ουσία είναι ότι είναι έτοιμοι να υπογράψουν τη δική τους βάρκες αυτή τη στιγμή. Τους οθούν προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν είναι εύκολο να ξεκινήσεις και να τελειώσεις όλο αυτό το πράγμα, αλλά επειδή είπαν πάρα πολλά και γενικά νομίζω για τη Συρία περισσότερα ερωτήματα έχουμε και περισσότερη συζήτηση μπορεί να γίνει στον χρόνο το λίγο που έχουμε και μας προσφέρεται η αίθουσα, νομίζω πρέπει να βάλουμε μόνο ένα κριτήριο με το οποίο ξεκίνησα. Έχοντας ως συνείδηση ότι πλέον δεν υπάρχει αφήγημα στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, για να μην το πάρω γενικότερα και πλατιάζω και εγώ πάντα στη μεγάλη εικόνα.
Δεν υπάρχει αφήγημα σαν τον αραβικό εθνικισμό της παλιάς εποχής. Αυτόν που εκφράστηκε από τον Μπαθ, τον νασερισμό κτλ. Το οποίο να μπορεί να ενώσει κάπως όλες τις επιμέρους πλευρές. Και δεν πρόκειται να υπάρξει τέτοιο αφήγημα, τουλάχιστον στο άμεσο διάστημα, διότι οι σχετισμοί είναι εντελώς διαφορετικοί από ό,τι πριν από 50 και 60 χρόνια. Το μεγάλο στοίχημα αυτή τη στιγμή, το μεγάλο στοίχημα για την περιοχή, και φυσικά δεν είναι κάτι που θα το λύσουμε ούτε εμείς εδώ στην Ελλάδα, ούτε πουθενά στη Δύση, θα το λύσουν οι ίδιοι οι λαοί, αλλά αυτό δεν μας απαγορεύει από το να συζητάμε, να έχουμε θέση γι' αυτό και να προσπαθούμε να τους πείσουμε, δημιουργώντας διεθνιστικές σχέσεις μαζί τους. Το μεγάλο ζητούμενο είναι αν θα υπάρξει μια απελευθερωτική προοπτική σήμερα από τα δεσμά των τυράννων τους εντός και εκτός των συνόρων. Μια απελευθερωτική προοπτική, κοινωνική και εθνική, η οποία θα τους απελευθερώσει και από τους Παλαιστίνιους και από τους Ισραηλινούς κατακτητές και από την προδοτική Παλαιστινιακή Αρχή, τους Σύρους και από τους νοσταλμούς του καθεστώτος Άσαντ και από τους τζιχαντιστές, δηλαδή τους Ταλιμπάν της Μέσης Ανατολής, που φόρεσαν τα καλά τους τώρα για να γίνουν αποδεκτοί, έχοντας συνείδηση ότι αυτή η ανατροπή δεν ήταν αποτέλεσμα, όπως γράψαμε στο πριν, της νίκης μιας εξέγερσης, αλλά της ήττας μιας εξέγερσης ενός λαού, που θα απελευθερωθούν από το διάδοχο του Μουμπάρακ, δηλαδή τον δικτάτορα Αλ-Σίσι της Αιγύπτου, αλλά και από τους αδελφούς μουσουλμάνους και ό,τι ακραίο αυτοί εκφράζουν, που θα απελευθερωθούν στο Ιράν και από το θεοκρατικό καθεστώς, το οποίο καταπιέζει το λαό, αλλά και από τις δυνάμεις που είναι έτοιμες να υπογράψουν ένα νέο συμβόλαιο με τη Δύση και να φέρουν το Ιράν πίσω σε μια νέα εποχή του Σάχη ή των Σάκηδων. Οι λαοί έχουν να παίξουν ένα μεγάλο στοίχημα και έχουν να το παίξουν δυστυχώς βρισκόμενοι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Προσπάθησαν να το κάνουν με την Αραβική Άνοιξη και προσπάθησαν ειλικρινά να το κάνουν φέρνοντας το κοινωνικό και το ταξικό στοιχείο στο προσκήνιο, μπροστά από το εθνικό, για να απελευθερωθούν από τα δεσμά τους. Έχουν άδικο όσοι χαρακτήρισαν την Αραβική Άνοιξη ως μια κίνηση πρακτόρων, ως μια κίνηση ανθρώπων που ορθούνταν από τη Δύση, ήταν πληρωμένοι από τη Δύση. Κάποιοι που την κοίταξαν ειρωνικά και χαμογέλασαν απέναντί της λέγοντας «Είδατε που καταλήξατε, εκεί καταλήξατε». Είχαν πολύ άδικο απέναντι στους λαούς και απέναντι στην ιστορία. Διότι οι λαοί έπαιξαν ένα στοίχημα, αλλά αποδείχθηκαν πάρα πολύ αδύναμοι για να το κερδίσουν. Γιατί δεν υπήρχε αφήγημα, γιατί δεν υπήρχε όραμα για μια άλλη κοινωνία, γιατί δεν υπήρχαν όλα αυτά τα συστατικά τα οποία μπορούν να οδηγήσουν σε μια άλλη κοινωνία. Γι' αυτό και ακριβώς σε πολλές από τις χώρες που εκδηλώθηκε, έγινε και συνεχίστηκε η Αραβική Άνοιξη, έστω για τους λίγους μήνες που έγινε, αυτή τη στιγμή τα καθεστώτα είναι ακόμη πιο αντιδραστικά. Και στην Τινησία, και στη Λιβύη, και στην Αίγυπτο, και στη Συρία και σε πολλές άλλες χώρες. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι, παρότι νομίζω ότι είναι αυτονόητο γιατί όλα αυτά πρέπει να μας ενδιαφέρουν, εξακολουθούν να υπάρχουν πάρα πολλοί, επειδή δεν είμαστε μόνο εμείς στενοί, 150-200 άνθρωποι που είμαστε εδώ που το συζητάμε. Υπάρχουν πολλοί στην Ευρώπη, υπάρχουν πολλοί στη Δύση ακόμα, οι οποίοι εξακολουθούν να λένε γιατί μας ενδιαφέρει αυτό. Αυτή η λογική του γιατί μας ενδιαφέρει αυτό είναι που φτιάχνει την Ευρώπη φρούριο, είναι που βάζει αέρα στα πανιά της ακροδεξιάς και την κάνει να είναι κυρίαρχη δύναμη, ακόμα και αν δεν είναι με το τυπικό ακροδεξιό κόμμα, αλλά μπολιάζοντας τα παραδοσιακά κόμματα. Είναι αυτή η λογική το τι μας ενδιαφέρει εμάς. Ας κάνουμε μια Ευρώπη φρούριο, ας τους πετάξουμε έξω, ας οχυρωθούμε εδώ να προφυλάξουμε το σπίτι μας, ας μην μας ενδιαφέρει τι γίνεται από εκεί, ας πεθαίνουν, ας πνίγονται, ας βομβαρδίζονται, ας τους ρίξουν μια πυρηνική βόμβα να τελειώνουν. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Παρότι για πολλούς από εμάς, για όλους μας, είναι αυτονόητο, οφείλουμε να το επαναλαμβάνουμε. Γιατί δεν είμαστε μόνο εμείς. Είναι πολλοί άλλοι και πρέπει να τους πείσουμε γι' αυτό. Μας ενδιαφέρει πρώτα απ' όλα γιατί ζούμε σε μια εποχή, νομίζω το περιγράψα πολύ σύντομα πριν, στην οποία απολύτω να αποτελέσουμε εξαίρεση. Δεν υπάρχει περίπτωση σε μια εποχή που αλλάζουν όλα, με αυτό το βίαιο και ραγδαίο τρόπο, εμείς να αποτελέσουμε εξαίρεση. Και εννοώ εμείς δεν εννοώ η Ελλάδα μόνο, αλλά η Ευρώπη, ας πούμε, που είναι και το όραμα της αστικής τάξης. Δεύτερον, επειδή ακριβώς το όραμα και το αφήγημα της αστικής τάξης, που το εξέφρασε τόσο πολύ καλά και ο Σιμίτης που μας άφησε χρόνους τώρα, βρίσκεται σε τεράστια κρίση. Αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία ήταν το αποκούπι, το καταφύγιο, η στρατηγική επιλογή αυτή που μας προστάτευε, βρίσκεται σε τεράστια κρίση. Πρακτικά, τολμώ να προβλέψω ότι είναι σε τέτοια κρίση,
ώστε οι Ηνωμένες Πολιτείες και οι άλλοι μεγάλοι ανταγωνιστές, δηλαδή οι Κινέζοι, την έχουν ξεγράψει. Δεν τη θέλουν πια να υπάρξει στο χάρτη. Έχει τελειώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, κατά τη γνώμη μου. Ως τέτοια που είναι. Δεν λέω ότι θα διαλυθεί αύριο. Ως τέτοια που είναι, έχει τελειώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι αναχρονιστικό σχήμα. Και θα προσπαθήσει να επιβιώσει γινόμενη ολοένα πιο αντιδραστική απέναντι στους λαούς. Και τελικά δεν είμαι σίγουρος να τα καταφέρει. Και τρίτο μας ενδιαφέρει, επειδή η περιοχή μας είναι στην καρδιά όλων αυτών των μεγάλων ανακατατάξεων. Έτσι συνέβαινε πάντα, το είπε και ο Σεΐντ ότι για 100 χρόνια κτλ. Και ακόμα περισσότερο είναι στην καρδιά αυτών των ανακατατάξεων για πάρα πολλούς λόγους. Και θα πρέπει να είναι κανείς τουλάχιστον αφελής, και τελειώνω με αυτό, για να πιστέψει ότι με τις τεκτονικές πλάκες που κουνιούνται δεν θα ενεργοποιηθεί και η τεκτονική πλάκα των νεοτουρκικών. Και τελικά εκεί θα κριθούν όλοι, γιατί αυτός θα είναι ο δικός μας πόλεμος. Δεν σημαίνει ότι δεν συμμετέχει η Ελλάδα σε όλους τους άλλους. Συμμετέχει ενεργά στον πόλεμο της Ουκρανίας, στέλνοντας εξοπλισμούς κτλ. Και βοηθώντας με τις βάσεις του Αμερικάνου. Συμμετέχει στη Μέση Ανατολή, στέλνοντας τα πλοία στην Ερυθρά Θάλασσα. Αλλά ο δικός μας πόλεμος, αυτός στον οποίο θα κληθεί η Ελλάδα και οι άνθρωποι που ζουν σε αυτήν να πολεμήσει όταν έρθει η ώρα, είναι τα ελληνοτουρκικά. Εκεί είναι ο μεγάλος ανταγωνισμός. Με ό,τι ευρύτερο συνεπάγεται αυτό. Είναι αφελής όποιος πιστεύει ότι δεν θα ενεργοποιηθεί με κάποιο τρόπο. Δεν προβλέπω πώς. Αυτή η τεκτονική πλάκα, όταν γύρω-γύρω γίνεται τόσο μεγάλη σεισμή. Ξέρετε τι λέγαμε σήμερα στην εφημερίδα. Στο πριν κάνουμε αυτό που κάνουμε και στα νέα βγάζουμε μεροκάματο, έτσι. Ξέρετε τι λέγαμε σήμερα στη σύσκεψη, έτσι, μεταξύ σοβαρού και αστείου. Για δες τελικά που θα βρεθεί, ας πούμε, η Ελλάδα να πολεμάει με την Ευρωπαϊκή Ένωση κατά των Αμερικάνων στην Ιρλανδία και με το Ισραήλ κατά της Τουρκίας στη Συρία και την Ανατολική Μεσόγειο. Απίθανο. Μπορεί και να είναι απίθανο. Μπορεί και να είναι πολύ τραβηγμένο. Αλλά κατά τη γνώμη μου δεν είναι τόσο απίθανο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και τον Γιώργο Παυλόπουλο για τις άλλες δύο διαστάσεις που έμαθε πάνω από το ζωγείο. Η μία αφορά στο απρόβλεπτο της κατάστασης που κανείς δεν μπορεί να προβλέψει και πρέπει να κατανοήσουμε ότι όλα αποτελούν μέρος ενός ενιαίου παζλ, τίποτα δεν είναι στεκωμένο. Και το δεύτερο, το μεγάλο στοίχημα που πρέπει να λύσουν οι ίδιοι οι λαοί είναι αν θα υπάρξει μια απελευθερωτική προοπτική που θα τους απελευθερώσει από τα δεσμά τους. Ευχαριστούμε Γιώργο. Θα περάσουμε στις ερωτήσεις. Ναι. Η αίθουσα μας διατίθεται για 45 ακόμη λεπτά, οπότε παρακαλώ να είμαστε σύντομοι. Τοποθετήσεις, ερωτήσεις. Αν κάνετε τοποθετήσεις, παρακαλώ να είστε σύντομοι. Μια ερώτηση να κάνω εδώ. Υπάρχει σήμερα ISIS στη Συρία, στο Ιράκ, ενεργός και τι ρόλο παίζει. Αν υπάρχει σήμερα στη Συρία, στο Ιράκ ISIS και τι ρόλο παίζει. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Ευχαριστώ πολύ. Ύστερα από όλα αυτά που ακουστήκανε, η ευχή για ειρήνη, μιας και μπαίνουμε στην καινούργια χρονιά, πρέπει να είναι
το αίτημά μας όσο γίνεται πιο έντονο. Θέλω να ρωτήσω δύο πράγματα ύστερα από τις κατατοπιστικές και συναρπαστικές, θα έλεγα, εισηγήσεις των τριών φίλων. Υπενηχτικά ακούστηκαν κάποια από το Γιώργο. Πόσο βαθιά είναι η ρήξη Ισραήλ και Τουρκίας, γιατί αυτό μας αφορά επειδή εμείς έχουμε επενδύσει σε μια φιλία, σε μια συμμαχία με το Ισραήλ. Είμαι κοφτός στα ερωτήματα. Και το δεύτερο, αυτό που στη Συρία τουλάχιστον, αλλά σε όλη την Αιγύση και τη Μέση Ανατολή υφίστατο πριν από μερικές δεκαετίες, ας πούμε πριν από 60 περίπου χρόνια, 65, όταν δημιουργείται το Μπαθ από ένα Σουνίτη, από έναν Αλεβίτη, εκοσμικευμένο δηλαδή Σιήτη, και από έναν Ορθόδοξο Χριστιανό, και ήταν πάρα πολύ εύκολο ένας Εβραίος, Ισραηλίτης, όχι Ισραηλινός, να βρεθεί στην Τεχεράνη, στη Δαμασκό. Αυτό έχει πεθάνει οριστικά. Σας ευχαριστώ πολύ. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Λοιπόν, πάμε να απαντήσουμε αυτά που έχουν ερωτήσει μέχρι τώρα. Ξεκινάω το τελευταίο, το πόσο βαθιά είναι η ρήξη μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας. Δεν έχει σημασία πόσο βαθιά είναι η ρήξη, μάλλον και αυτό θα απαντηθεί από τα δεδομένα, κυρίως από τον χρόνο, αλλά και τα δεδομένα τα οποία διαμορφώνονται στο διάβλο, ο οποίος παραμένει ανοιχτός. Ασχέτως πόσο φαινομενικά φαίνεται ότι είναι τραυματισμένη αυτή η σχέση, υπήρχε πάντα μια επαφή μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας και αυτές ήταν οι μυστικές υπηρεσίες, Μοσάντ και MIT. Ο διάβλος αυτός πάντα υπήρχε. Αν θυμάστε, ένα δεκαήμερο προτού την πτώση της Δαμασκού, προτού την επέλαση των δυνάμεων της αντιπολίτευσης, εντός εισαγωγικών το βάζω της αντιπολίτευσης, στη Συρία, που επέφερε τη φυγή του Άσαντ, τη φυγή του Συριακού στρατού και την πτώση της Συρίας πλέον στις σημερινές δυνάμεις που έχουν έρθει στην εξουσία, είχαμε μια συνάντηση στην Άγκυρα μεταξύ του επικεφαλής της Μοσάντ και της MIT. Ακόμα και από την εποχή που υπήρξε η ρήξη στη σχέση του Ισραήλ, δηλαδή το Μαρμαρά το 2009 με τη φλωτήλα, μέχρι και σήμερα, πάντα υπήρχε αυτός ο διάβλος. Και είναι ανοιχτός και μέσα από αυτό το διάβλο εκφράζονται και διπλωματικές σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών, ασχέτως το αν τα Υπουργεία Εξωτερικών των δύο χωρών δεν μιλάει το ένα στο άλλο. Επί της ουσίας, ανέφερα αυτή την επίσκεψη του επικεφαλής της Μοσάντ στην Άγκυρα γιατί αν θυμάστε, σε εκείνη τη συνάντηση, ο επίσημος λόγος η αιτία της συνάντησης αυτής ήταν να διερευνηθούν οι πιθανότητες για μια καλύτερη συμφωνία σε ό,τι αφορά την απελευθέρωση των Ισραηλινών ομήρων οι οποίοι κρατούνται στη Γάζα, όπου το είδα σαν τίτλο αυτό και μου κάνει φοβερή εντύπωση, γιατί άμα θες όντως να διαπραγματευτείς ως εμπλεκόμενος για ένα τέτοιο ζήτημα, δεν πας στην Άγκυρα, πας στο Κατάρ. Δηλαδή, άλλο είναι η διεύθυνση για να διευθετήσεις τέτοιου είδους ζητήματα που αφορούν τους Ισραηλινούς ομήρους στη Γάζα. Και 10 μέρες μετά πέφτει με τον τρόπο που έπεσε αυτό το βαρύτροπο τρόπο ο Άσαντ, η Δαμασκός, το καθεστώς ολόκληρο. Άρα νομίζω ότι από μόνο του αυτό δίνει μια απάντηση για το αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν διαμορφωμένες σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών και για το πόσο βαθιά είναι η ρήξη. Ακόμα και αυτό που ανέφερα νωρίτερα στην τοποθέτηση στη δική μου, που είπα για την Επιτροπή την Ισραηλινή, η οποία λέει, ξέρεις, μέσα στα επόμενα 5 χρόνια
υπάρχει ένας φόβος να δούμε να κλιμακώνεται η αντιπαράθεση με την Τουρκία, όχι στο βαθμό που το ξέρουμε, το ρητορικό, το λεκτικό, αλλά επειδή έχουμε αντικρουόμενα συμφέροντα πλέον σε περιοχές πλησίων των συνόρων, των δικών μας και των δικών τους, παρά το γεγονός ότι δεν συνορεύουν μεταξύ τους, υπάρχει η Συρία, στην οποία και οι δύο έχουν συμφέροντα, μπορεί κάποια στιγμή να δούμε αυτό το οποίο όλοι ξορκίζουν, δηλαδή μια σύγκρουση μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας σε ξένο έδαφος. Θεωρώ παρατραβηγμένο το σενάριο αυτό. Θεωρώ ότι είναι ένας καλός διάβλος για κάποιες υπηρεσίες να διευρύνουν με έσχυμο τρόπο τα κεφάλαια τα οποία δίνονται για τις υπηρεσίες, τις αμυντικές δαπάνες και τις υπηρεσίες ασφαλείας. Ωστόσο και πάλι, όπως είπε και ο Γιώργος πριν, ο Παυλόπουλος, χωρίς να αποκλείσεις το παραμικρό σε μια τέτοια απρόβλεπτη πλέον εξέλιξη, με απρόβλεπτους παίκτες και με οργανώσεις οι οποίες με την ευκολία που είδαμε στη Συρία σηκώνουν ένα καπέλο, το βάζουν στην άκρη και φοράνε ένα άλλο αμέσως μετά. Η απάντηση για το αν υπάρχει ο ISIS, το Ισλαμικό κράτος στο Ιράκ και στη Συρία, ναι, βεβαίως και υπάρχει. Στη Συρία το Ισλαμικό κράτος υποτίθεται ότι είναι από τις οργανώσεις οι οποίες ήταν η Αλνούσρα στο παρελθόν, από τη στιγμή της επιλογής του Τζολάνι να αποκαθιλώσει το Κοράνι και την Σαρία από τις προτεραιότητες της οργάνωσης και της αποκήρυξης του Ισλαμικού κράτους, πλέον είναι εκτός των 12 ομάδων οι οποίες συμμετέχουν σε αυτό